Χαίρετε κυρίου. Να κάνω μια ερώτηση. Εδώ πέρα είναι που θα παιχτεί αύριο αυτή η βλάστημη παράσταση αυτού του Πατσαβούρου, πώς το λένε, του Χριστόφορου. Εδώ θα παιχτεί. Τι ώρα θα παιχτεί? Εφτά η ώρα, αν δεν κάνω λάθος, θα παιχτεί εδώ πέρα αυτή η βλάστημη παράσταση. Ναι. Δεν είστε σίγουροι αν θα παιχτεί παράσταση? Δεν είμαι σίγουρη για την ώρα, γιατί εγώ έλειπα σήμερα ήλθα. Δεν υπάρχει κάποιος υπεύθυνος εδώ, κάτι? Τι θέλετε? Λέω, η βλάστημη παράσταση αυτού του Πατσαβούρα που βλαστημάει το Χριστό μας θα παιχτεί εδώ. Θα παιχτεί εδώ, ναι. 7 η ώρα. 7.30 και 9.30. 7.30 και 9.30. Ευχαριστώ πολύ. Δεν νομίζω να παιχτεί. Μην είστε τόσο σίγουροι ότι θα παιχτεί. Εντάξει. Να ξέρετε, εδώ πέρα θα γίνει χαμός αύριο. Να ενημερώσετε και τους αστυνομικούς να έρθουν εδώ πέρα με τα κράνη να παραταχτούν. Λοιπόν, για να προστατέψουν αυτό το καθήκη, αυτό το βλάστημο που βλαστημάει το Χριστό μας και την Παναγία μας. Εντάξει, θα τα πούμε αύριο.